Η σεξουαλική επιθυμία δεν είναι κάτι που παράγεται με προσπάθεια, επικοινωνία ή σωστές τεχνικές. Αυτό είναι το κεντρικό σημείο της θεωρίας του Γκούντερ Σμιντ, Γερμανού ψυχιάτρου και σεξολόγου, από τους σημαντικότερους εκπροσώπους της συστημικής και αφηγηματικής προσέγγισης στη σεξουαλικότητα. Ο Σμιντ δεν αντιμετωπίζει την επιθυμία ως ένστικτο που χαλάει, αλλά ως φαινόμενο που ρυθμίζεται από το πλαίσιο μέσα στο οποίο ζει το άτομο και το ζευγάρι. Σύμφωνα με τη θεωρία του, η επιθυμία δεν υπακούει στη βούληση, υπακούει στο νόημα. Όταν μία σχέση οργανώνεται γύρω από καθήκοντα, ρόλους, προσδοκίες και συναισθηματική ασφάλεια, το σώμα μετατοπίζεται από τη λειτουργία διέγερσης στη λειτουργία ρύθμισης. Το νευρικό σύστημα επιλέγει σταθερότητα αντί για ένταση. Η επιθυμία δεν εξαφανίζεται. Απλώς πάβει να είναι λειτουργική μέσα στο νέο αφήγημα της σχέσης. Ο Σμιτ εισάγει μια κρίσιμη διάκριση. Άλλο η εγκύτητα και άλλο η ερωτική ένταση. Η εγκύτητα βασίζεται στη μείωση της αβεβαιότητας. Η επιθυμία βασίζεται στη διατήρησή της. Όταν το ζευγάρι χτίζει μια σχέση όπου όλα είναι γνωστά, προβλέψιμα και συναισθηματικά ασφαλή, το σώμα δεν χρειάζεται να επιθυμήσει. Δεν υπάρχει ρίσκο, δεν υπάρχει εσωτερική κίνηση, δεν υπάρχει αφήγηση που να ενεργοποιεί τη φαντασία. Σε αυτό το σημείο εμφανίζεται το πιο συχνό λάθος. Το ζευγάρι προσπαθεί να διορθώσει την επιθυμία με περισσότερη συζήτηση, περισσότερη εγκύτητα, περισσότερη προσπάθεια. Σύμφωνα με τον Σμιτ, αυτό παράγει το αντίθετο αποτέλεσμα. Η επιθυμία δεν αντέχει να βρίσκεται στο κέντρο της προσοχής. Όταν γίνεται στόχος, εξαφανίζεται. Όχι επειδή δεν υπάρχει, αλλά επειδή μετατρέπεται σε καθήκον. Η συστημική του προσέγγιση δείχνει ότι η επιθυμία είναι προϊόν αφήγησης. Ποιος είμαι εγώ μέσα στη σχέση? Ποιος είναι ο άλλος? Τι ρόλο μου επιτρέπεται να έχω? Όταν το αφήγημα του ζευγαριού περιορίζεται σε φροντίδα, σταθερότητα και λειτουργικότητα, η επιθυμία δεν έχει ρόλο να παίξει. Δεν χωρά, δεν είναι κακή, είναι ασύμβατη. Το κρίσιμο επιστημονικό σημείο στη θεωρία του Σμιντ είναι ότι η επιθυμία δεν ενεργοποιείται με περισσότερη ασφάλεια, αλλά με νοηματική μετατόπιση. Όταν ο άνθρωπος πάψει να βλέπει τον εαυτό του αποκλειστικά ως σύντροφο, γονέα ή ρόλο και επανεμφανιστεί ως υποκείμενο με εσωτερική ζωή, τότε το σώμα ξαναμπαίνει σε κίνηση. Η επιθυμία δεν επανέρχεται γιατί φτιάχτηκε η σχέση. Επανέρχεται γιατί άλλαξε το πλαίσιο μέσα στο οποίο βιώνεται. Αυτό οδηγεί σε ένα καθαρό συμπέρασμα. Η απώλεια επιθυμίας δεν είναι ένδειξη αποτυχίας. Είναι ένδειξη ότι η σχέση λειτουργήσε πολύ καλά σε ένα επίπεδο και μπλόκαρε σε ένα άλλο. Δεν υπάρχει βλάβη. Υπάρχει σύστημα. Και κάθε σύστημα αλλάζει όταν αλλάξει το νόημα που το οργανώνει. Μοιραστείτε στα σχόλια μία λέξη που σας φέρνει νόημα και αν θέλετε ακολουθήστε το προφίλ μας για να δείτε περισσότερα και λάβετε αμέσως τα 2 δωρεάν courses που ετοιμάσαμε ώστε να δείτε ξανά τη σπίθα της επιθυμίας να ξυπνά. Είμαι η Μιρέλα από την Ακαδημία Επαφής και μέχρι την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά.